Καλώς ορίσατε στο φτιάξτε μόνο σου δημιουργικές ιδέες. Σήμερα θα διακοσμήσουμε το δωμάτιο της Στέλλας. Έχει το κρεβατάκι της εδώ, το βλέπετε. Την έχουμε κάνει και καστανομάλα, δεν ξέρω αν το προσέξατε. Και σήμερα λοιπόν θα διακοσμήσουμε λίγο τους τοίχους της. Να μην είναι έτσι σκέτη, απλά άσπρο και κίτρινο. Θα κάνουμε λοιπόν μια πολύ ωραία ταπεταρία για τον τοίχο της. Και θα φτιάξουμε και ένα χαλάκι. Ένα μην κρυώνει όταν θα σηκώνεται από το κρεβάτι της. Θα σημειώσω πρώτα ακριβώς πού θα πρέπει να κόψω την ταπεταρία της. Είναι ένα απλό χαρτόνι διακοσμητικό, ξέρετε, αυτό που φτιάχνουμε τις κατασκευές μας. Μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώμα θέλετε. Για να δούμε. Νομίζω χρειάζεται λίγο μικρότερο, πολύ λίγο. Μια μικρή λωριδίτσα. Πολύ ωραία. Θα κάνουμε τώρα και το άνοιγμα για το παράθυρο της φυσικά. Θα σημειώσουμε πάλι πού ακριβώς είναι το παράθυρο. Για να δούμε αν ταιριάζει. Και πάλι νομίζω λίγο μικρότερο πρέπει να γίνει. Το έκοψα ακόμα πολύ λίγο και ταιριάζει τέλεια. Δεν χρειάζεται να το κολλήσουμε, στέκεται μια χαρά. Νομίζω και αυτό το μικρό κομματάκι μπορούμε να του βάλουμε και αυτή την ωραία ταπεταρία. Θα σημειώσουμε και πάλι πού ακριβώς πρέπει να το κόψουμε. Ωραία, είναι τέλειο. Αυτό θα το κολλήσω με ταινία διπλής όψης, γιατί δεν στέκεται μόνο του. Και ο τοίχος της είναι έτοιμος. Όρισε λοιπόν το κρεβάτι της, ακριβώς δίπλα στο παράθυρο και σε αυτόν τον πολύ ωραίο διακοσμημένο τοίχο. Θα τις φτιάξουμε για ένα χαλάκι όμως, όπως είπαμε. Έχω αυτό το πολύ ωραίο ύφασμα που είναι σαν αυτό το ύφασμα το πολύ απαλό που φτιάχνουμε για τα αρκουδάκια. Θα κόψουμε λοιπόν ένα κομματάκι από αυτό. Τώρα για τον άλλο τοίχο, να μην είναι έτσι σκέτος, έχω τα πάρα πολύ ωραία αυτοκόλλητα τατού που μένουν πάνω στην επιφάνεια σε πλαστικό, γυαλί, ξύλο, ό,τι θέλουμε
απλά με απλό τρίψιμο. Το κολλήσουμε λοιπόν πάνω από το παράθυρό της. Θα βάλουμε αυτή την ετικέτα που λέει bedroom. Θα το πιάσουμε μετά με το ξυλάκι που έχει μέσα, για να μείνει μόνο η επιγραφή. Ξεκόλλησε πολύ εύκολα από το χαρτί από κάτω. Δεν είμαι σίγουρη αν θα μείνει η επιγραφή. Ίσως απλά να το αφήσω έτσι, σαν αυτοκόλλητο. Θα το πιέσω λίγο να δούμε αν μείνει η επιγραφή. Μπα, όχι, δεν μένει κάτι. Οπότε απλά θα το πιέσω εδώ πέρα να μείνει σταθερά σαν αυτοκόλλητο. Εξάλλου το γύρω γύρω του είναι διάφανο, οπότε δεν φαίνεται στον τοίχο. Λέω να βάλουμε όμως και ένα βελάκι. Αυτό θα προσπαθήσω να το κάνω κανονικό τατουάζ τοίχου. Να το λοιπόν, με λίγο τρίψιμο αυτό έμεινε. Κανονικά έπρεπε να μείνει και η άλλη επιγραφή, αλλά δεν πειράζει. Και σαν αυτοκόλλητο έτσι που είναι διάφανο είναι μια χαρά. Να το λοιπόν, το καινούργιο δωμάτιο της Στέλλας είναι πανέτοιμο. Έχει έναν πολύ ωραίο τοίχο, την επιγραφή φυσικά. Και το κρεβατάκι που φτιάξαμε πριν λίγες μέρες. Και ένα χαλάκι για τις κρύες μέρες όλο του χειμώνα. Πώς σας φαίνεται? Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας, στο φτιάξτε μόνο σου δημιουργικές ιδέες. Κάντε like αν σας άρεσε το βιντεάκι μας και φυσικά μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και θα σας έρχονται ειδοποιήσεις με κάθε νέο βίντεο. Θα τα ξαναπούμε εμείς την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας!